Εκπομπή θα είναι το τρίτο μέρος από την σειρά μας ταξίδι το 1633 στην Ταρτάρια. Μία εκπομπή που μέχρι στιγμής έχει αρέσει σε πάρα πολύ κόσμο. Επίσης να σας πω ότι είμαι πάρα πολύ χαρούμενος, καθώς με έχουν πλησιάσει 2-3 άνθρωποι οι οποίοι μου έχουν προτείνει να γίνει έκδοση αυτού του πονήματος, το οποίο έχω μεταφράσει από τα μεσαιωνικά αγγλικά, όπως σας είχα αναφέρει σε άλλη μου εκπομπή παλαιότερα. Και σήμερα θα φτάσει ο ήρωάς μας τελικά, μετά από ένα πάρα πολύ μεγάλο ταξίδι, σε μια ελληνική απικία, τουλάχιστον έτσι δηλώνει ο ίδιος ο συγγραφέας, και νομίζω ότι όσοι καταφέρουν και ακούσουν αυτήν την απίστευτη εκπομπή μέχρι το τέλος, πραγματικά θα είναι σαν να έχουν βρεθεί στην αρχαία Ελλάδα και κατ' επέκταση φυσικά στην αρχαία Αθήνα, καθώς αυτά που θα ακούσετε σήμερα λίγο πολύ προσομοιάζουν πάρα πολύ αυτά τα οποία έχουμε συνηθίσει να ακούμε για παρόμοια συμβάντα από τον αρχαίο ελληνικό κόσμο. Γι' αυτό όσοι από εσάς θέλετε μπορείτε να ακούσετε, αν και εφόσον το επιθυμείτε, την εκπομπή μέχρι το τέλος. Η εκπομπή θα είναι ανοιχτή και προσβάσιμη σε όλους για 72 ώρες και στη συνέχεια θα είναι διαθέσιμη μόνο για τα μέλη, και επαναλαμβάνω, κάποια στιγμή θα γίνει και η εν λόγω έκδοση που εγώ το έχω δηλώσει, δεν θέλω ούτε €1, αρκεί να γίνει η έκδοση και αρκεί να μπορέσουν οι άνθρωποι να διαβάσουν το ταξίδι στην Ταρτάρια του 1663. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα πού βρίσκεται ο ήρωάς μας, τι είναι αυτά τα οποία βλέπει ενώ βρίσκεται απόλυτα μόνος του σε έρημα τοπία, και πάμε να δούμε τι είναι αυτό το οποίο αντικρίζει εντελώς ξαφνικά και τον αφήνει άφωνο. Εγώ θα σας αφήσω γιατί πρέπει να διαβάζω φυσικά από το κείμενο, δεν θα μπορώ φυσικά να παρακολουθώ το live chat, οπότε εύχομαι καλή ακρόαση. Παρατήρησα ότι τα εδάφη ήταν οργωμένα. Θα βάλουμε λίγο εδώ το μικρόφωνο. Τέλεια. Παρατήρησα ότι τα εδάφη ήταν οργωμένα και περιφραγμένα με τάφρους όπως στην Ευρώπη. Τα λιβάδια ήταν περιφραγμένα και τα αμπέλια τυχισμένα. Λίγο πιο πέρα συνάντησα κήπους και περιβόλια φυτεμένα με δεξιοτεχνία. Αυτή η αλλαγή του σκηνικού μου έδωσε την ελπίδα ότι σύντομα θα συναντούσα ανθρώπους των δικών μας εθήμων. Γεμάτος ελπίδα συνέχισα μέχρι που έφτασα σε ένα μέρος όπου άκουσα ανθρώπους να μιλάνε από την άλλη πλευρά ενός τοίχου. Σταμάτησα και άκουσα, καταλαβαίνοντας ότι η γλώσσα τους ήταν η ελληνική γλώσσα. Σκέφτηκα, μεταφέρθηκα ως εκ θαύματος στην αρχαία Ελλάδα. Στη συνέχεια ανέβηκα στο κάρο μου για να δω αν μπορούσα να βρω κάτι που να μοιάζει με αυτό που είχα ακούσει. Τότε ήταν που είδα ανθρώπους να ξεριζώνουν ένα χωράφι σπαρμένο με καλαμπόκι και φυτεμένο με αμπέλια, όπως ακριβώς τα είχα δει στην Νάπολη. Αφού αφιέρωσα λίγο χρόνο για να το σκεφτώ, έμεινα έκπληκτος όταν είδα ανθρώπους που δεν φαίνονταν για αγρότες, να ασχολούνται όμως με γεωργικές δραστηριότητες. Μάζεψα το μυαλό μου προς τα ένδο, νιώθοντας αρκετά σουρεαλιστικός, με τα βίας μπορούσα να πιστέψω ότι ήμουν ξύπνιος. Προσπάθησα να ανοίξω το στόμα μου, αλλά τελικά κατάφερα να χαιρετήσω τους κυρίους με ένα «Γεια σας, ο Θεός σώζει». Με κοιτούσαν επίμονα και τους ρώτησα πού ήμουν. Εκείνοι απάντησαν «Είσαι στα εδάφη της Ηλιούπολης και είσαι ευπρόσδεκτος εδώ». Προχώρησα να τους αφηγηθώ τις κακοτυχίες μου και ένας από τους άνδρες μου με τη συμφωνία των άλλων ήρθε σε βοήθεια.
Αναλαμβάνοντας το καθήκον να οδηγεί το κάρο μου, με οδήγησε σε μια αγρικία περίπου 500 βήματα μακριά. Ένας από τους άνδρες των κατοίκων της Ηλιούπολης, να διορθώσω. Μπαίνοντας στην αυλή, άλλο άτομο οδήγησε τις αγελάδες μου στο στάβλο, ενώ ο οδηγός μου με συνόδευσε στο σπίτι. Η καθαριότητα του χώρου και η ζωντάνια των ανθρώπων με συνεπήρε αμέσως. Δεν έχασαν χρόνο για να μου προσφέρουν ένα δροσιστικό ποτό. Δεν μπορούσα να εκφράσω την χαρά που ένιωσα με αυτήν την απροσδόκητη τροπή των γεγονότων. Ενθουσιάστηκα που είδα κρασί στα ποτήρια, καθώς δεν είχα δοκιμάσει κρασί για τόσο καιρό. Το γλέντι ξεκίνησε και δεν μπορούσα να είμαι πιο χαρούμενος. Αφού τελείωσε η συγκέντρωση, με πήγαν σε ένα δωμάτιο όπου μπορούσα να ξεκουραστώ και να χρησιμοποιήσω τις ανέσεις για όσο καιρό ήθελα. Το κρεβάτι φαίνονταν άνετο και όμορφα διακοσμημένο, οπότε παρόλο που ήμουν πολύ κουρασμένος, μπήκα γρήγορα σε αυτό και κοιμήθηκα μέχρι αργά το πρωί. Πέρασα 3 απολαυστικές μέρες σε αυτό το αρχοντικό, όπου οι νέοι ασχολούνταν με αθώα αθλήματα και βοηθούσαν και σε αγροτικές δραστηριότητες. Κάθε απόγευμα οι νεαρές γυναίκες και οι νέοι μαζεύονταν για να τραγουδήσουν, να χορέψουν και να παίξουν παιχνίδια όπως τη φλόμιγα. Όσοι ήταν πιο σοβαροί διασκέδαζαν ο ένας τον άλλον, ενώ ο καθένας είχε την ελευθερία να κάνει ό,τι ήθελε λόγω των ενάρετων κλίσεων και της καλής παιδείας που είχε. Ο Καλισθένης, ο αρχηγός της ομάδας, μου έκανε συντροφιά και μου εξήγησε την προέλευση και την διακυβέρνηση της μικρής τους κοινότητας, επιδεικνύοντας μία δεξιότητα στην εξήγηση που δεν μπορώ να επαναλάβω. «Κύριε», είπε, «αφού σκοπεύετε να μείνετε εδώ για κάποιο χρονικό διάστημα και αποφασίσατε να επισκεφτείτε την πρωτεύουσά μας, θα παραλείψω πολλά πράγματα για να τα παρατηρήσετε μόνος σας. Θα επικεντρωθώ στο να εξηγήσω την ίδρυση και την πολιτική μας, οπότε θα μπορέσετε να καταλάβετε τι θα δείτε στη συνέχεια». Μετά το θάνατο του Μεγάλου Αλεξάνδρου, οι αυλικοί του μοίρασαν την αυτοκρατορία μεταξύ τους και κυβέρνησαν με τρόπο αντίθετο με τις προθέσεις του νεαρού πρίγκιπα, ο οποίος είχε μεγάλη εκτίμηση για τους φιλοσόφους. Ανίκανοι να αντέξουν την τυραννία των διαδόχων του, οι φιλόσοφοι έφυγαν από την Αθήνα με τις οικογένειές τους για να εγκατασταθούν σε ένα πιο ευνοϊκό μέρος του κόσμου. Εκεί καθιέρωσαν τους δικούς τους νόμους, τους οποίους ακολουθούμε ακόμα και σήμερα. Και άλλοι σοφοί της Ελλάδας, όταν έμαθαν για αυτό το σχέδιο, έφυγαν από τον τότε ελλαδικό χώρο, φέρνοντας μαζί τους τα πιο πολύτιμα υπάρχοντά τους, ειδικά τα βιβλία που θα βρείτε στη μεγάλη βιβλιοθήκη μας εδώ στην Ηλιούπολη. Αφού πέρασαν με ασφάλεια τις θάλασσες που μας χωρίζουν από την αρχαία χώρα μας, αγκυροβόλησαν εδώ οι πρόγονοί μας και είδαν όμως ότι η γη κατοικούνταν. Δεν ήθελαν να εκτοπίσουν τους κατοίκους, αναζητούσαν μόνο ελεύθερη διέλευση, η οποία και τους παραχωρήθηκε. Ήταν αποφασισμένοι να μην κάνουν πόλεμο αν δεν προκληθούν και να μην εγκατασταθούν σε κανένα μέρος εις βάρος των αρχικών κατοίκων, παρόλο που ήταν πολυάριθμοι και καλά οπλισμένοι. Αφού περιπλανήθηκαν για 2 χρόνια και 2 μήνες, έφτασαν σε αυτήν την ηλιόλουστη περιοχή, την οποία βρήκαν εγκαταλειμμένη. Αποφάσισαν να μείνουν εδώ, ζώντας από τους καρπούς που έδινε η φύση, τους ίδιους καρπούς που απολαμβάνουμε ακόμα και σήμερα, ίσως ακόμα καλύτερα λόγω της σκληρής δουλειάς των προγόνων μας που καλλιέργησαν και τελειοποίησαν τούτη εδώ τη γη. Μοιράστηκαν τους κόπους και την εργασία της γεωργίας μεταξύ τους, χρησιμοποιώντας ο καθένας τις καλύτερες δεξιότητες του και τα εργαλεία και τις γνώσεις που είχαν φέρει μαζί τους. Κάποιοι δούλευαν στη φύτευση αμπελώνων, άλλοι στη σπορά, άλλοι στη μεταλλουργία και άλλοι στην κατασκευή και την αρχιτεκτονική.
όταν έκοβαν ή καθάριζαν τα ξύλα, φρόντιζαν να διατηρήσουν αρκετά για καύσιμα και άλλες χρήσεις, αφήνοντάς τα σε βολικές αποστάσεις. Η χώρα, η οποία έχει διάμετρο 480 furlongs, στα ελληνικά 96,56 χιλιόμετρα ή 59 αγγλικά μίλια, χωρίστηκε σε τόσες περιοχές και επαρχιακά τμήματα όσα περιέχει αυτήν τη στιγμή. Στη συνέχεια έχτισαν μια πόλη στο κέντρο της επικράτειάς τους ως κατοικία της ψυχής αυτού του μυστηριώδους σώματος, με σκοπό να επηρεάσει εξίσου όλα τα μέρη της περιφέρειάς του. Ονόμασαν αυτή την πόλη Ηλιούπολη προς τιμήν του ήλιου, για τον οποίο πιστεύετε ότι είναι το κέντρο του κόσμου και η καρδιά από την οποία απορρέουν τα πνεύματα για να τον ζωντανέψουν. Ο σκοπός τους ήταν η ίδρυση αυτού του φορέα διακυβέρνησης με βάση το πρότυπο και το θεμέλιο μιας καλά οργανωμένης οικογένειας. Για τον σκοπό αυτό συμφώνησαν να υπάρχει μια γενική συνέλευση όπου όλοι οι άνδρες άνω των 30 ετών θα είχαν δικαίωμα ψήφου. Από τους 12.000 ανθρώπους σε ολόκληρη την κοινότητα, 3.000 είχαν το προνόμιο να παρευρίσκονται στη συνέλευση. Σε αυτούς τους ανθρώπους περιλαμβάνονταν φιλόσοφοι και επαγγελματίες που είχαν αναλάβει παρόμοια εγχειρήματα για χάρη της αγάπης ή του ενδιαφέροντός τους. Από αυτές τις 3.000 επιλέχθηκαν 1.000 για να παίρνουν αποφάσεις για όλες τις ανησυχίες τους. Έχεραν τόσο μεγάλες εκτίμησεις αυτοί οι 1.000 εκλεκτοί που πίστευαν για αυτούς όλοι οι υπόλοιποι ότι ήταν αλάνθαστοι. Αργότερα συνειδητοποίησαν ότι αυτός ο αριθμός ήταν πολύ μεγάλος και αποφάσισαν να θυσιάσουν το μερίδιό τους στη διακυβέρνηση της αναπτυσσόμενης δημοκρατίας αντί να διακινδυνεύσουν να προκαλέσουν σύγχυση λόγω του μεγάλου αριθμού ατόμων που εμπλέκονταν. Να υπενθυμίσω ότι έχω περάσει ίωση πριν λίγες μέρες και μια ήπια γρίπη, οπότε sorry για τη φωνή. Στη συνέχεια μείωσαν τον αριθμό στους 300 και παρέδωσαν ολόκληρη την εξουσία που τους είχε δώσει προηγουμένως η Γενική Συνέλευση σε αυτά τα 300 άτομα. Οι 300, αναγνωρίζοντας την ανάγκη για έναν ηγέτη, επέλεξαν τον Μισάργυρο για να έχει την εξουσία να εκδίδει νόμους και να συγκαλεί το Συμβούλιο για την έγκρισή τους. Η λέξη Μισάργυρος, προφανώς δική μου σημείωση, ίσως να σήμαινε αυτόν που μισεί τα αργύρια, είτε δηλαδή τα χρήματα, για να δείξουν πόσο απαλλαγμένοι ήταν αυτοί οι άνθρωποι από την διαφθορά. Καμία σχέση με σήμερα δηλαδή. Κλείνει παρένθεση. Αυτός ο φιλόσοφος που τον σέβονταν όχι τόσο για την ηλικία του, όσο για την ακεραιότητα των τρόπων του, που ήταν γνωστά σε όλους τους ανθρώπους, βρήκε λίγη ή καθόλου δυσκολία να καθορίσει αυτό που θεωρούσε πιο βολικό. Δεν πρότεινε κάτι που να μην επιδοκιμάζεται ιδιαίτερα. Περίπου 8 μέρες μετά κάλεσε ένα συμβούλιο και εξέφρασε τις σκέψεις του ως εξής. Κύριοι, μετά από πολύ στοχασμό, επέλεξα να εκπληρώσω την εμπιστοσύνη που μου ανατέθηκε εξετάζοντας σοβαρά διάφορες σκέψεις για να κάνω μια επιλογή συνταγμάτων. Τα μείωσα όλα σε έναν ενιαίο νόμο, το νόμο της φύσης, αποτυπωμένος στις καρδιές μας και κατανοητός από όλους όσους έχουν σαφή κατανόηση και ομολογείται και αναγνωρίζεται από όλους εκείνους που δεν έχουν λόγο διαστραμμένο και διαταραγμένο από τα πάθη τους. Για να επιτευχθεί ο κύριος στόχος της διατήρησης της ειρήνης μεταξύ των ανθρώπων που έχουν υποταχθεί πρόθυμα στην ηγεσία μας, αρκεί να τους υπενθυμίζουμε συνεχώς να ακολουθούν το λαμπρό φως της λογικής και την όμορφη αρχή της συμπεριφοράς στους άλλους, όπως θα ήθελαν να τους φέρονται δηλαδή. Αν ο καθένας ακολουθεί επιμελώς αυτήν την αρχή, η ειρήνη μεταξύ των ανθρώπων μπορεί να διατηρηθεί. Επομένως, ας αποφασίσουμε ότι οι σοφότεροι ανάμεσά μας είναι υπεύθυνοι να βοηθούν όσους έχουν παραπλανηθεί από ψευδείς πεποιθήσεις και προκαταλήψεις, αποφεύγοντας έτσι την ανάγκη για πολλούς νόμους και τις επιπλοκές που τους ακολουθούν. Η λεγόμενη σημερινή
πολυνομία που ανοίγει όλο και νέα παράθυρα. Αυτός ο νόμος της λογικής δεν χρειάζεται να ανακοινωθεί δημοσίως, καθώς είναι ήδη ριζωμένος μέσα μας. Λόγω των ευθυνών της ζωής και των παθών που θολώνουν την κρίση μας, μερικοί μπορεί να τον παραβλέψουν. Ως εκ τούτου, προτείνω ένα διάταγμα πως κάθε αρχηγός ενός νοικοκυριού θα πρέπει να φέρει ευδιάκριτα τις λέξεις «ακολουθήστε τη φύση» στο σπίτι του, ώστε να παραμένει στη μνήμη των ανθρώπων ανα πάσα στιγμή. Ας βγάλουμε επίσης ένα επιπλέον διάταγμα, τα παιδιά μας να είναι καλά μορφωμένα σύμφωνα με αυτόν τον νόμο. Θα πρέπει να διδάσκονται από νεαρή ηλικία ότι όλες οι αστικές και ποινικές διαδικασίες πρέπει να αποφασίζονται σύμφωνα με την κρίση σοφών, στους οποίους έχει ανατεθεί το αξίωμα και η αξιοπρέπεια του δικαστή. Επιπλέον, οι άνθρωποι πρέπει να χωριστούν σε 4 διακριτές τάξεις: παιδιά έως 7 ετών, έφηβοι έως 18, νέοι άνδρες έως 30 και άνδρες στην ακμή τους από τα 30 μέχρι και το τέλος της ζωής τους. Ορίστηκε πως τα παιδιά έως 7 ετών θα πρέπει να παραμείνουν υπό την καθοδήγηση των γονιών τους, οι οποίοι θα τα διδάσκουν καλούς τρόπους και πώς να διαβάζουν. Στη συνέχεια θα πρέπει να σταλούν σε διάφορα σχολεία για να λάβουν οδηγίες από δασκάλους που επιλέγονται από το Συμβούλιο στις φιλελεύθερες τέχνες, τη στρατιωτική πειθαρχία και την ηθική και φυσική φιλοσοφία. Όσοι κρίνονται ανίκανοι να μάθουν αυτές τις επιστήμες θα πρέπει να κατευθύνονται σε επαγγέλματα και ασχολίες που ταιριάζουν στις εκάστοτε ικανότητές τους. Η φύση όχι μόνο μας οθεί προς τις τέχνες, αλλά μας παρέχει και τις απαραίτητες ικανότητες προκειμένου να τις αποκτήσουμε. Στην εποχή της τρίτης τάξης, οι νέοι άνδρες θα πρέπει να στέλνονται στις εξοχικές κατοικίες αφού υπηρετήσουν 12 χρόνια υπό τις οδηγίες ενός κυβερνήτη που θα ορίζεται από το Συμβούλιο. Στη συνέχεια θα πρέπει να επιστρέψουν στην πόλη για να παντρευτούν και να περάσουν τις υπόλοιπες μέρες τους με ηρεμία και γαλήνη. Ομοίως, οι νέες γυναίκες θα πρέπει να ανατρέφονται χωριστά και να διδάσκονται τέχνες κατάλληλες για το φύλο τους στα σχολεία. Μετά από αυτό θα πρέπει να σταλούν στην ύπαιθρο για γεωργία υπό την επίβλεψη μίας διδασκάλου που θα είναι υπόλογη στο Συμβούλιο για την εκπαίδευσή τους. Η διαφορά είναι ότι θα πρέπει να υπηρετήσουν μέχρι τα 25 τους χρόνια και μετά να σταλούν στο σπίτι στους γονείς τους για να παντρευτούν σύμφωνα με την κρίση τους. Θα πρέπει να προτιμούν τους ανθρώπους με τους οποίους έχουν συναναστραφεί στην ύπαιθρο, καθώς αυτοί οι άνδρες θα ήταν πιο εξοικειωμένοι με την προσωπικότητά τους από άλλους που δεν έχουν ξανασυναντήσει. Δεδομένου ότι οι διαφορές μεταξύ των πολιτών προκύπτουν συχνά από διαφωνίες για την ιδιοκτησία, αποφασίστηκε ότι όλα πρέπει να είναι κοινά. Για να διευκολυνθεί αυτό, καθορίστηκε ότι θα υπήρχαν αποθηκευτικοί χώροι σε διάφορα σημεία της πόλης, από όπου θα γινόταν διανομή όλων των απαραίτητων τροφίμων και ρουχισμού. Επιπλέον, θεσπίστηκαν αρκετοί άλλοι νόμοι και κανονισμοί, για τους οποίους θα ενημερωθείς εάν αποφασίσεις να μείνεις ανάμεσά μας στην Ηλιούπολη. Επιπλέον, προτάθηκε η διατήρηση ενός συμβουλίου 300 μελών που αναφέρονται ως σοφοί, με 30 από τα υψηλότερα μέλη να σχηματίζουν ένα μόνιμο συμβούλιο. Αυτοί οι 30 θα καλούνταν σε ειδικές περιπτώσεις όπως αποφασίστηκε από το υπόλοιπο συμβούλιο. Ο πρόεδρος αυτού του συμβουλίου θα ήταν το ανώτερο μέλος, το οποίο θα κατήχε και την υψηλότερη θέση στο κράτος. Τέλος, όταν μια θέση στο Συμβούλιο έμενε κενή, θα καλυπτόταν από το αρχαιότερο μέλος των υπολείπων 170 και την άδεια θέση θα κάλυπτε κάποιο επιλεγμένο μέλος από τους 30. Οι 300
ενέκριναν όλα αυτά και για να διασφαλίσουν ότι αυτοί οι νόμοι θα παραμείνουν αμετάβλητοι για πάντα ως θεμελιώδης νόμος του βασιλείου, ζήτησαν άλλη μία γενική συνέλευση. Αφού διαβάστηκαν τα συντάγματα στη συνέλευση, τα υπέγραψαν όλοι χωρίς δισταγμό, υποσχόμενοι να τα στηρίξουν και να τα υπερασπιστούν με τη ζωή τους. Επίσης, δήλωσαν ομόφωνα ότι όποιος παρακούει τα συντάγματα θα καταργέται με εξορία, που είναι η μόνη τιμωρία για τα σοβαρότερα εγκλήματα στην κοινοπολιτεία μας. Στην πραγματικότητα, από τους 3 πολίτες που έχουν καταδικαστεί από την ίδρυση της κοινοπολιτείας μας, κανένας δεν θα επέλεγε την εξορία αντί του θανάτου. Ο Μισάργυρος έδειξε την ειλικρίνεια της δέσμευσής του ακολουθώντας τους κανόνες που είχε θεσπίσει. Αν και δεν ήταν το γυρεότερο μέλος, έδωσε τη θέση του ως πρόεδρος στους πρεσβύτερούς του. Ωστόσο, αποφασίστηκε ότι αυτός ο κανόνας δεν θα ίσχυε παρά μόνο μετά τον θάνατό του, οπότε έπρεπε να παραμείνει στη θέση του. Από τότε οι Τριάκοντα ήταν οι ανώτατοι άρχοντες τόσο σε ιδιωτικά όσο και σε δημόσια ζητήματα. Άλλοι είναι υπεύθυνοι για την επίβλεψη των φυλών, την επιθεώρηση των σχολείων, την διαχείριση των χώρων εργασίας και των αποθηκών και να υπηρετούν ως κύριοι δικαστές για τις διαφορές των περιοχών όπου διαβιούν. Λόγω της φήμης τους για δικαιοσύνη και ακεραιότητα, οι προσφυγές στις αποφάσεις των 30 είναι πολύ σπάνιες. Η κουβέντα μου έκανε μεγάλη εντύπωση για την πόλη και ήθελα πολύ να την δω το συντομότερο δυνατόν. Το άτομο με το οποίο μιλούσα είπε: «Αύριο θα στείλω τα κάρα όπως έχει προγραμματιστεί για να πας με τον αναπληρωτή μου. Θα το αναθέσω να είναι ο οδηγός σου και να σου γνωρίσει τον σοφό άνθρωπο αυτής της περιοχής, ο οποίος θα σε φροντίσει». Αυτά τα κάρα, παρόμοια με αυτά της Ολλανδίας, τα σέρνουν οι Ταύροι με το σήμα της εξοχικής κατοικίας στην οποία ανήκουν. Μετά την πάροδο, η Κόσιμο δηλαδή, μετά την παράδοση των προμηθειών, μεταφέρουν είδη που αναφέρονται από τον κυβερνήτη για την εξυπηρέτηση της φάρμας, καθώς και γονείς που επισκέπτονται τα παιδιά τους, αλλά και αρρώστους που χρειάζονται αλλαγή αέρα τροποντινά για την ανάρρωσή τους. Αφού αποχαιρέτησα τον αρχηγό και του έδωσα μια θήκη με αγγλικά μαχαίρια με χρυσά χερούλια από Αχάτη Ανατολής, πήρα το πρώτο κάρο και κάθισα δίπλα στον αναπληρωτή, ο οποίος οδηγούσε το κάρο από ένα καλυμμένο κάθισμα αρκετά μεγάλο για 3 άτομα. Το ταξίδι των περίπου 25 μιλίων ή 200 furlongs μου φάνηκε πολύ σύντομο. Αυτό οφειλόταν στην ενδιαφέρουσα συνομιλία με τον οδηγό και στην ποικιλία των αξιοθέατων σε αυτήν τη μαγευτική χώρα. Σταματήσαμε σε όλα τα εξοχικά σπίτια στη διαδρομή και διασκεδάσαμε με χορό και μουσική. Δεν υπάρχουν πλεύσιμα ποτάμια στην περιοχή, αλλά υπάρχουν πολλά μικρά ρέματα κεριάκια, μερικά από τα οποία έχουν αρκετό νερό για να τροφοδοτούν τους μήλους καλαμποκιού και χαρτιού. Η περιοχή δεν έχει υψηλά βουνά, μόνο μερικούς μικρούς λόφους, πλούσιους σε κρασί και λάδι, που αναδεικνύουν την ομορφιά των πεδιάδων σαν πολύτιμη λίθη σε χρυσό. Το έδαφος αποδίδει ποσότητες 15/1 και η ποιότητα του βοσκοτόπου γίνεται εμφανής μέσα από την εξαιρετική γεύση του κρέατος. Ο φιλόσοφος με αντιμετώπισε με κάτι παραπάνω από συνηθισμένη ευγένεια και με πήγε στον Ξενώνα, που είναι ένα σπίτι που βρίσκεται σε μία άκρη της πόλης, δίπλα στους μήλους και τα σχολεία, όπου φιλοξενούνται ξένοι και καλύπτονται γενναιόδωρα τα έξοδά τους. Τις 2 πρώτες μέρες, καθώς και την ημέρα της άφιξης και της αναχώρησης, διοργανώνουν πλούσια γλέντια οι Έλληνες. Εάν ο ξένος μείνει περισσότερο, αντιμετωπίζεται σαν κανονικός τους πολίτης. Αν και, για να είμαστε ειλικρινείς, δεν δέχονται πολλούς αγνώστους, καθώς ελάχιστοι ταξιδεύουν εκεί.
Αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι οι Ευρωπαίοι, που είναι γνωστοί ως σπουδαίοι ταξιδιώτες, δεν γνωρίζουν καν αυτό το μέρος. Είτε πιστεύουν ότι δεν υπάρχει τίποτα τόσο όμορφο στην χώρα των Ταρτάρων, είτε ότι οι προκλήσεις του ταξιδιού μέχρι να φτάσεις εκεί είναι ανυπέρβλητες. Παρ' όλα αυτά, όταν ήμουν εκεί, ήταν ένας Μοσχοβίτης από το Αστραχάν, 2 Τάρταροι και ένας Πέρσης στην πόλη που, όπως και εγώ, είχε καταλήξει εκεί καθαρά από τύχη. Η είδηση της άφιξής μου διαδόθηκε γρήγορα στους φιλοσόφους και η σπανιότητα του γεγονότος προσέλκυσε πολλούς επισκέπτες για να μου κάνουν συντροφιά. Με πληροφόρησαν ότι στην πόλη τους είχαν περάσει 60 χρόνια από τότε που είχαν συναντήσει κάποιον από το μέρος της Υπήρου που κατοικούμε, την Ευρώπη εννοεί, για το οποίο γνώριζαν μόνο από την αρχαία γεωγραφία και προφανώς αναφέρεται στη Γαλλία. Ανέφεραν ότι υπήρχε ένας Γάλλος που τους είχε επισκεφτεί, αλλά πέθανε 3 μήνες μετά την άφιξή του από υπερβολική κατανάλωση μανταριών και νέου κρασιού στη διάρκεια της εποχής του τρίγου. Όταν αποκάλυψα ότι ήμουν και εγώ Γάλλος, το βρήκαν διασκεδαστικό γιατί είπαν ότι η διάλεκτός μου ήταν διαφορετική από αυτό που περίμεναν οι Έλληνες. Ανέφεραν ακόμα και ένα βιβλίο που βρήκαν στα υπάρχοντα ενός αποθανόντος προσκυνητή, το οποίο δεν θύμιζε την ομιλία μου. Εξήγησα ότι αν και μιλάω διαφορετικά από τους ανθρώπους στη Γαλλία, καταλαβαίνω τα ελληνικά, τα οποία έμαθα από μια φυσική κλίση για τη γλώσσα που μιλούσαν κάποτε οι πιο εξαιρετικοί άνθρωποι στον κόσμο. Κατά την άφιξή μου, ο Ευγένιος ξεχώρισε ανάμεσα σε όλους τους επισκέπτες ως κάποιος του οποίου το χιούμορ είχε απήχηση πάνω μου. Δημιουργήσαμε με τον Ευγένιο μια στενή φιλία και συνοδεύαμε συνεχώς ο ένας τον άλλον στις δραστηριότητες αναψυχής και στις σπουδές μας. Όντας νέος, ο Ευγένιος είχε περισσότερο ελεύθερο χρόνο, καθώς δεν ασχολούνταν με τις δημόσιες υποθέσεις. Έγινε ο οδηγός μου και με πήγε να δω μια ψηλή κολόνα που έμοιαζε με το μνημείο του Λονδίνου, αλλά ακόμα ψηλότερη, ίσως έναν ψηλό μνημειώδη Κύωνα. Από εκεί είχα μια πλήρη θέα της πόλης, η οποία βρισκόταν σε μια πεδιάδα περιτριγυρισμένη από τρεχούμενα ποτάμια. Τα σπίτια είναι χαμηλά, όλα εκτός από τα δημόσια κτίρια. Τα δημόσια κτίρια που καταλαμβάνουν μεγαλύτερη έκταση από τις ιδιωτικές κατοικίες γενικά υπερέχουν σε ύψος. Ωστόσο, κανένα από αυτά, είτε δημόσιο είτε ιδιωτικό, δεν είναι πάνω από 2 ορόφους. Η πόλη έχει σχήμα στρογγυλό, περίπου 3 μίλια σε διάμετρο και δεν έχει τύχη για άμυνα, μόνο μια τάφρο που τροφοδοτείται από τα ποτάμια που την ποτίζουν και την περιβάλλουν. Από έναν ψηλό πυλώνα μπορεί κανείς να έχει μία προοπτική της όμορφης χώρας τριγύρω και να δει τα εξοχικά σπίτια διάσπαρτα σε ίσες αποστάσεις, όπως ένας στόλος πλοίων στον ωκεανό ή αστέρια στον γαλήνιο ουρανό. Σε μία καθαρή μέρα μπορεί κανείς να διακρίνει ακόμα και μία αλυσίδα από βουνά περίπου 200 μίλια μακριά που φαίνεται να είναι ενσωματωμένα με τα σύννεφα. Η πόλη τώρα της Ηλιούπολης χωρίζεται σε 3 κομμάτια. Το ένα φέρει το όνομα του ήλιου, το άλλο του Συμβουλίου και το τρίτο των σχολών. Οι δρόμοι είναι φαρδιοί, καθαροί και ίσχυοι όπως αυτή του Άμστερνταμ, αλλά χωρίς δέντρα. Αντί για βρώμικα ρήθρα υπάρχουν ποτάμια που παρασύρουν τη βρωμιά και κρατούν τους δρόμους πεντακάθαρους. Οι πλατείες και οι δρόμοι είναι διακοσμημένοι με στοές παρόμοιες με εκείνες της Μπολόνια, πήγα πρόσφατα, οι οποίες είναι προσεγμένες και κομψές όπως στο μοναστήρι της Σαρτρένα στην Πάβια. Αυτό τους επιτρέπει να περπατάνε στην επιχείρησή τους όλες τις εποχές του έτους χωρίς να τους ενοχλεί η ζέστη ή η βροχή, ακριβώς όπως στην Μπολόνια που είναι χτισμένη με πόρτικο. Οι στέγες αυτών των στοών στηρίζονται σε πεσούς ή πυλώνες και παραστάδες του δωρικού ρυθμού στο τμήμα του Συμβουλίου,
του Ιωνικού ρυθμού στο τμήμα των σχολείων και του Κορινθιακού στο τμήμα του ηλίου. Οι πόρτες και τα παράθυρα ακολουθούν τον ίδιο σχεδιασμό. Οι κορυφές των σπιτιών καλύπτονται με μόλιβδο σε σχήμα τρούλου που καταλήγει σε επιχρυσωμένο χάλκινο τρούλο. Θα τα πω άλλη φορά. Οι υδροροές είναι επίσης επιχρυσωμένες και απλώνονται σε ένα κάγκελο ή στήλο από σκληρή πέτρα ανάμεσα στα παράθυρα, από τα οποία αποστραγγίζουν το νερό της βροχής στα ριάκια από κάτω. Κάθε σπίτι έχει έναν κήπο στο πίσω μέρος, ο οποίος περιλαμβάνει ένα συντριβάνι, δημιουργώντας μια όμορφη θέα στην είσοδο. Οι δρόμοι και οι στοές είναι διατεταγμένες με τέτοιον τρόπο ώστε οι πίσω πλευρές των σπιτιών να αντικρίζουν η μία την άλλη, με τους κήπους ενδιάμεσα που χωρίζονται μόνο από μία ράγα. Υπάρχει μία συνεχής ροή καθαρού νερού από το στόμιο διαφόρων μορφών. Στη μέση της πλατείας της πτέρυγας του ηλίου, η οποία έχει διάμετρο 600 βήματα, υπάρχει μία κατασκευή που μοιάζει με το Πάνθεον της Ρώμης, που περιβάλλεται από μία στοά που υποστηρίζεται από πορφυρούς κύονες με επίχρυσες βάσεις. Κοίτα να δεις. Υπάρχουν 4 είσοδοι που οδηγούν σε αυτό από 4 απέναντι πόρτες που βλέπουν στα 4 βασικά σημεία, και η πρόσβαση σε αυτό γίνεται μέσω υδροροών που οδηγούν στην περιφέρεια της μεγάλης στοάς της πλατείας. Η οροφή ανοίγει στη μέση για να παρέχει φως στο περίφραγμα ή στον σικό και για να απελευθερώνονται τα αρώματα που συνεχώς καίγονται. Στο σώμα του τοίχου, κάτω από το τμήμα που αρχίζει να υψώνεται η οροφή, υπάρχουν 360 στρογγυλές τρύπες. Αυτά αντιστοιχούν στις 360 μοίρες της εκλειπτικής και επισημαίνουν το σημείο του ζωδιακού κύκλου που αγγίζει ο ήλιος κάθε μέρα πάνω από τη γη. Σύμφωνα με τη γνώμη τους, η γη είναι αυτή που κινείται και όχι ο ήλιος, που πιστεύουν ότι είναι στερεωμένος στο κέντρο του κόσμου. Ο μεγάλος τρούλος στηρίζεται σε διπλή σειρά αλαβάστρινων πεσών του τάγματος των Καριάτιδων. Η κατασκευή είναι λεπτή με χρυσή κουρτίνα και από το ίδιο υλικό χρησιμοποιείται για τη βάση σε βάθρο από ίασπη. Η ζωφόρος είναι διακοσμημένη με χρυσά ανάγλυφα και έχει αλαβάστρινο γύσο που ολοκληρώνεται με στήλο από το ίδιο μέταλλο. Οι αντίθετες παραστάδες του διαδρόμου είναι ανάλογες με την ομορφιά των στυλών, γεμάτες με σερπεντίνη, ενώ ολόκληρη η κοιλότητα του θόλου είναι γεμάτη με τα πιο όμορφα λάπις λάζουλη που έχουν δει ποτέ οι άνθρωποι στα πιο εκλεκτά ντουλάπια της Ιταλίας. Βλέπετε πόσα πολύτιμα μέταλλα χρησιμοποιούν και πόσους ημιπολίτιμους λίθους. Κατάλληλα σου λέει φανταστική ιστορία. Μακάρι να ήταν όλες οι φανταστικές ιστορίες έτσι. Εγώ δεν νομίζω. Όλο και κάτι θα είχε δει. Τέλος πάντων. Συνεχίζουμε. Από το κέντρο ενός πεζοδρομίου, από αλάβαστρο λευκό σαν το χιόνι, υψώνονται 3 στρογγυλά σκαλοπάτια από χάλιβα, στολισμένα με αραβικές φιγούρες σε χρυσό. Πλαισιώνουν τη βάση ενός μασίφ χρυσού τρίποδα, στολισμένου με πολύτιμους λίθους. Άντε πάλι. Η πάνω φιγούρα που μοιάζει με κεφάλι αετού φέρει μία μικρή χρυσή θήκη αρώματος, ενισχυμένη περαιτέρω από ρουμπίνια και διαμάντια, για να δημιουργεί τέτοια λάμψη που θαμπώνει τα μάτια του θεατή. Το κορυφαίο σκαλοπάτι ή βήμα δείχνει επίσης τη μεγαλοπρέπεια του ατόμου που παρουσίασε ένα τόσο πλούσιο κόσμημα στη δημοκρατία. Είναι στολισμένο με μία επιγραφή με χρυσά γράμματα, το δώρο του Χοσρόη. Το δώρο του Χοσρόη, βασιλιά των Περσών. Ο χρυσός κύκλος που περιβάλλει την είσοδο του θόλου απλώνει τα δοκάρια του πάνω στο μόλιβδο που το καλύπτει απ' έξω. Έμεινα έκπληκτος από τον όγκο του πλούτου που είδα, αλλά ο οδηγός μου εξήγησε ότι το μάρμαρο που κοσμούσε αυτόν τον πολυτελή ναό
προερχόταν από κοντινά λατομεία. Τότε συνειδητοποίησα ότι η ίδια υπερβολή που καταστρέφει μεγαλύτερες και ισχυρότερες πολιτείες είχε εκδιωχθεί από αυτό το μέρος και σκέφτηκα ότι μπορεί να είχαν συσσωρεύσει τέτοιο πλούτο μέσα σε πολλούς αιώνες. Στη συνέχεια επισκέφτηκα την πλατεία των σχολών, όπου υπάρχει ένα συντριβάνι στολισμένο με ένα άγαλμα μεγαλύτερο από τα δύο μαζί που υπάρχουν στο Βατικανό. Το νερό πέφτει σαν δροσιά με τόσο έντεχνο τρόπο που οι ακτίνες του ηλίου σχηματίζουν συνεχώς ένα ουράνιο τόξο καθώς πετάγονται οι πίδακες του νερού. Η πλατεία στην πτέρυγα του Συμβουλίου ήταν διακοσμημένη με ένα ακόμη πιο υπέροχο συντριβάνι που αντιπροσωπεύει την ουράνια σφαίρα που υποστηρίζεται από μια στήλη από γρανίτη. Ήταν τόσο σύμφωνο με το σύστημα του Κοπέρνικου που άρχισα να σκέφτομαι ότι κάποιοι από τους οπαδούς του μπορεί να είχαν μοιραστεί το σχέδιό του με αυτούς εδώ τους φιλοσόφους της Ηλιούπολης. Ωστόσο, με πληροφόρησαν ότι το ίδιο δόγμα είχε ριζώσει στα σχολεία τους πάνω από 1000 χρόνια πριν και δεν είχαν ακούσει καν ποτέ τίποτα για κάποιον Κοπέρνικο. Οι ακτίνες του ήλιου δημιουργούν έναν άπειρο αριθμό υδάτινων ακτίνων που ραντίζουν τη Γη, το φεγγάρι και τους άλλους πλανήτες. Αυτές οι δέσμες κατεβαίνουν όπως η βροχή σε ένα δοχείο από σκληρή πέτρα. Σε αυτόν τον τομέα οι τριάκοντα συναντώνται κάθε πρωί για να αποδώσουν δικαιοσύνη και να συζητήσουν για τις δημόσιες υποθέσεις. Εάν ο πρόεδρος δεν μπορεί να παρευρεθεί, προεδρεύει ο επόμενος στην ιεραρχία και οι τριάκοντα καλούν το επόμενο ανώτερο μέλος για να ανεβάσουν το σύνολό τους στους 30. Σε αυτό το μέρος δεν υπάρχουν δικηγόροι ή συνήγοροι, καθώς τα άτομα υποστηρίζουν τις δικές τους υποθέσεις. Εάν κάποιος δεν είναι σε θέση να επικαλεστεί τον εαυτό του, επιτρέπεται να φέρει μαζί του έναν φιλόσοφο, ο οποίος λειτουργεί ως φίλος του και παρέχει δωρεάν τις συμβουλές του. Επισκεπτόμουν συχνά τα δικαστήριά τους για να ακούω τις εύγλωτες ομιλίες που εκφωνούνταν εκεί. Οι συζητήσεις δεν επιβαρύνονταν με κουραστικές παραπομπές νομικών υποθέσεων όπως κάνουν οι συνήγοροι των τόπων μας. Αντί λοιπόν να μελετούν τόμους κωδίκων και επιτομών, οι ομιλητές επικεντρώνονται στον νόμο της φύσης και αντλούν τα επιχείρηματά τους από τη δική τους κατανόηση, παρουσιάζοντας τα επιχείρηματά τους με ευγλωτία και συλλογιστική λογική. Σε μία περίσταση είδα έναν νεαρό φιλόσοφο να εκφωνεί μία ομιλία για μία ασυνήθιστη κατάσταση. Ο φιλάρτος, ο φιλόσοφος, είχε φτιάξει το δικό του τροχόσπιτο, καραβάνι γράφει ουσιαστικά στο γνήσιο κείμενο, στο ίδιο εξοχικό σπίτι με την ουρανία. Η εξαιρετική ομορφιά της ουρανίας και η γλυκιά και ευγενική της φύση είχαν κάνει τον φιλάρατο αφοσιωμένο θαυμαστή της. Ωστόσο δεν ήταν ο μόνος θαυμαστής της. Είχε αντίπαλο τον Φίλιππο. Ο ανταγωνισμός των δύο ανδρών ήταν να κερδίσουν την ασύγκριτη ουρανία, δείχνοντας την αγάπη τους και την αφοσίωσή τους προς αυτήν. Και κάπου εδώ ολοκληρώνεται σήμερα η αφήγηση του τρίτου μέρους για το ταξίδι στην Ταρτάρια του 1663. Θα ακολουθήσει σε λίγο καιρό το τέταρτο μέρος, το οποίο θα αφορά ακριβώς αυτόν τον έρωτα ανάμεσα στην ουρανία και τον φιλάρετο και τον Φίλιππο, να δούμε δηλαδή ποια θα είναι η έκβαση αυτής της ιστορίας, καθώς μιλάμε ουσιαστικά για μία αφήγηση η οποία μπαίνει σφήνα μέσα στα όσα απίστευτα περιέγραψε ο Ηλιογέννης Λεπή, αυτός ο Γάλλος συγγραφέας του 17ου αιώνα. Τώρα, να πω
λιγάκι δύο πράγματα. Ότι καταρχάς σας άρεσε η εκπομπή? Δεν ήταν πάρα πολύ ωραία? Ο τρόπος είναι εξαιρετικά γλαφυρός με τον οποίο περιγράφει ο Ηλιογέννης Λεπή όλα αυτά τα οποία υποτίθεται είδε και τα οποία σήμερα η Wikipedia, προσέξτε με λίγο, τα έχει κατατάξει στα ψευδομυθιστορήματα. Ακόμα και αν πρόκειται για ψευδομυθιστόρημα, είναι τόσο καλά μελετημένο, τόσο ωραία γραμμένο. Μπορεί να έχει κενά, σίγουρα θα έχει κενά, σίγουρα θα έχει λάθη, αλλά ειδικά το σημερινό επεισόδιο, όπου κάνει αυτήν την απίστευτη περιγραφή για το πώς ήταν οργανωμένη αυτή η πολιτεία, για το τι είδε, για το πώς είχαν στολισμένα με ρουμπίνια και διαμάντια και όχι μόνο, με επενδύσεις μολύβδου και χαλκού τα κτίρια τους και όλα αυτά, είναι άκρως εντυπωσιακό. Και επαναλαμβάνω, 1663, μια περίοδος η οποία μου φαίνεται πάρα πολύ ότι είναι η περίοδος της Ταρτάρια. Τουλάχιστον εμένα προσωπικά μου φαίνεται ότι είναι αυτή η περίοδος. Ότι τα κτίρια που βλέπουμε στην Αμερική και στην Ευρώπη, που είναι ανεπανάληπτου μεγέθους και κάλους, πρέπει να χτίστηκαν κάπου στο 1500 με 1800, έτσι, κάπου εκεί μέσα. Άντε και κάποια από αυτά να χτίστηκαν λίγο πιο μετά, αλλά μέχρι εκεί. Και εντυπωσιάζει η αναφορά που κάνει για την αρχιτεκτονική, για την οργάνωση και για το πόσο μοιρασμένη είναι η πόλη και για το πόσο μοιρασμένη είναι η ρόλη. Επίσης, κάτι άλλο που μου προκάλεσε πολύ μεγάλη εντύπωση είναι τα σημεία που λέει ο Ηλιογέννης ότι δεν χρειάζονται εδώ περί τους νόμους. Χρειάζονται περί τους νόμους. Έχουν συγκεκριμένα πράγματα, έχουν τον νόμο της φύσης, είναι χωρισμένα τα σχολεία σε ανδρικά και θήλεον, ο καθένας μαθαίνει να εργάζεται έξω στην φύση, μαθαίνει να εργάζεται πάνω στη φύση, ανάλογα με τις δικές του ικανότητες. Και πείτε μου τώρα εσείς, ακόμα και αν πρόκειται για μια φανταστική αφήγηση, έτσι, ψεύτο-μυθιστορηματική, όπως την έχουν κατατάξει στη Wikipedia, δεν σας κάνει εντύπωση ότι είναι μια πραγματικά απίστευτη περιγραφή και μια περιγραφή σχεδόν ιδανικής πολιτείας? Είναι λες και αυτός ο άνθρωπος ταξίδεψε στο παρελθόν, έτσι, μίλησε με τον Πλάτωνα, μετά ταξίδεψε στο μέλλον, μίλησε και με τον Νεοκλή Σαρή, διάβασε και αθηναϊκή νομοθεσία, διάβασε έτσι και λίγο κάποια αρχαία πολιτεύματα και ενδεχομένως και να έβλεπε και την ρωσική Ταρτάρια εκείνη την εποχή, στολισμένη με αρχαίους ελληνικούς ναούς, και να έφτιαξε αυτό που έφτιαξε. Παρ' όλα αυτά είναι άκρος εντυπωσιακό ότι ψήγματα από όλα αυτά που αναφέρει ο Ηλιογέννης Λεπή να είναι όντως πραγματικότητα, είναι απίστευτο πόνημα. Και για μας τους Έλληνες, επαναλαμβάνω, για μένα είναι μεγάλη τιμή ότι έκατσα και μετέφρασα με τη βοήθεια, το ξαναλέω έτσι, δεν γινόταν αλλιώς, της τεχνητής νοημοσύνης, που όλοι κράζουμε την τεχνητή νοημοσύνη. Με βοήθησε η τεχνητή νοημοσύνη να μεταφράσω ένα δυσνόητο μεσαιωνικό χειρόγραφο στα σύγχρονα αγγλικά, από εκεί στα νέα ελληνικά, και από τα νέα ελληνικά να μπορέσω στο βαθμό που μπορούσα, δεν είμαι φιλόλογος, έτσι, στο βαθμό που μπορούσα, και πιστεύω ότι έκανα πάρα πολύ καλή δουλειά, λοιπόν, να τα μεταφέρω όσο πιο καλά μπορούσα, και νομίζω ότι το πέτυχα σε πολύ μεγάλο βαθμό. Δηλαδή να γίνει η μετάφραση όσο το δυνατόν πιο ακριβής μπορούσε να είναι. Τώρα ενδεχομένως να μου ξέφυγε σε κάποια σημεία το συντακτικό, να μου ξέφυγε σε κάποια σημεία, εννοείται, η έννοια που ήθελε αυτός να χρησιμοποιήσει, αλλά εν τούτης ήταν τόσο πολύ δύσκολο να γίνει όλο αυτό σωστά, που μέχρι στιγμής που σας έχω διαβάσει αυτά τα τρία, έτσι, μέρη,
νομίζω ότι έχει γίνει ικανοποιητικότατα. Τώρα θα ακολουθήσει τέταρτο και ενδεχομένως και ένα πέμπτο μέρος. Στο τέταρτο μέρος θα μιλήσουμε για τον έρωτα που είδε εκεί ο Λιογέννης Λεπή ανάμεσα στην Ουρανία, τον Φίλιππο και τον Φιλάρετο. Ωραία. Και στη συνέχεια στο πέμπτο μέρος, δυστυχώς το πέμπτο μέρος θα είναι το τελευταίο. Το πέμπτο μέρος αυτής της εκπομπής θα είναι επιστροφή, δηλαδή θα πάρει ας πούμε τίτλο «Η επιστροφή στη Γαλλία». Έτσι, ή ας πούμε αποχώρηση ή αναχώρηση από την Ηλιούπολη. Αυτό ακούγεται ακόμα πιο ωραία σαν τίτλος. Δηλαδή και τα κεφάλαια αυτά, εφόσον με έχουν προσεγγίσει οι άνθρωποι οι οποίοι ζήτησαν, έτσι, όχι ζήτησαν, εγώ ζήτησα βοήθεια και προσφέρθηκαν να με βοηθήσουν, φαντάζομαι ότι τα κεφάλαια, δηλαδή και το βιβλίο αυτό, θα ήταν πολύ όμορφο να κυκλοφορήσει σε 5 κεφάλαια και το πέμπτο π.χ. να είναι αναχώρηση από την Ηλιούπολη. Και από εκεί και πέρα θα ήθελα πάρα πολύ να το δω αυτό. Να το δω εκτυπωμένο, να το δω με εξώφυλλο, να υπάρξει και μια παραπάνω φυσικά έτσι, βοήθεια στη σύνταξη, να βελτιωθούν δηλαδή κάπως κάποιες έννοιες, κάποια λάθη που ενδεχομένως να έχω κάνει, που σίγουρα έχω κάνει, ώστε το κοινό που θα διαβάσει αυτό το βιβλίο με τα 5 κεφάλαια να μπορέσει να ξαναταξιδέψει. Εγώ με τη φωνή μου, και όσο έχω φωνή που λέει και η Βύση, λοιπόν, η Βύση το λέει, λοιπόν, όσο έχω φωνή θα είπα ότι και είμαι δυνατός, θα την κάνω αυτή την μετάφραση, θα την κάνω αυτή την εκπομπή και εύχομαι να ταξιδέψετε δηλαδή μαζί μου, ειδικά σήμερα που ήταν η άφιξη στην απικία των Έλληνων. Εύχομαι να ταξιδέψατε και εσείς στο μέρος αυτό. Θα ήθελα οπωσδήποτε να την κάνετε κοινοποίηση. Είναι μια πάρα πολύ σημαντική εκπομπή. Δηλαδή ο κόσμος ακόμα, για μένα είναι λίγο φάουλ να μην τα δούνε όλα. Δηλαδή από σήμερα φυσικά θα ανοίξω και τα υπόλοιπα 2, α και β μέρος, αλλά για μένα δεν γίνεται κατευθείαν να πηδήξεις στο τρίτο μέρος. Πρέπει να μπεις μέσα στην περιπέτεια του συγγραφέα, να δεις πώς πήγε στην Αθήνα, από εκεί πώς πήγε στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, μετά πώς περιπλανήθηκε με τους φίλους του και πώς ξαφνικά έφτασε περνώντας μέσα από τη Γεωργία ενδεχομένως, τη Μιγκρέλια που μου ανέφεραν πολλοί ότι είναι στην Γεωργία. Πέρασε από την Γεωργία λοιπόν και ξαφνικά βρέθηκε μπροστά ας πούμε σε έναν αρχαίο ελληνικό πολιτισμό. Αυτό είναι φευγάτο, έτσι, είναι φευγάτο. Είναι φευγάτο, παρά είναι ωραίο για να είναι αληθινό. Ναι, να θυμηθούμε τότε όλες τις ελληνικές απικίες που υπήρχαν σε όλο τον κόσμο. Όχι φυσικά. Δεν είναι, ούτε παρά είναι, ούτε είναι φορτωμένο. Λοιπόν, να το ξαναπώ. Είναι πάρα πολύ σοβαρή αυτή η εκπομπή σημερινή. Κοινοποιήστε την σε όλο τον κόσμο. Αυτά τα μέρη ΑΒΓ μπορούν να τα δουν όλοι, μικροί μεγάλοι. Θα ήθελα ιδιαίτερα να κοινοποιηθεί αυτή η εκπομπή στο εξωτερικό, την Κύπρο, Αυστραλία, έτσι, Ρωσία, Αμερική, Καναδά, Γερμανία, Αυστρία και γενικά Ευρώπη, Νότια Αφρική, οπουδήποτε υπάρχουν Έλληνες, σκανδιναβικές χώρες φυσικά, εννοείται, για να μπορέσει να έρθει ακόμα περισσότερο το ελληνικό στοιχείο σε επαφή με αυτές τις ιστορίες, οι οποίες πραγματικά είναι πάρα πολύ ωραίες, γιατί δεν έχουν όλοι την πολυτέλεια να διαβάσουν. Δεν έχουν όλοι την πολυτέλεια να κάτσουν να μεταφράσουν τώρα, όπως έκατσα εγώ, ας πούμε. Εγώ το διάβασα, ας πούμε, πρώτη φορά στα μεσαιωνικά αγγλικά. Τι να σας πω, να πω ψέματα? Όχι. Πρώτη φορά το διάβασα στα μεσαιωνικά αγγλικά. Έτσι. Ενδιάμεσα δηλαδή όπου δεν καταλάβαινα, έβαζα Google Translate και μετέφραζα, αλλά καταλαβαίνετε πόσο δύσκολο είναι αυτό το εγχείρημα, το να το κάνει κάποιος
έτσι απλά από μόνος του. Πόσο δύσκολο είναι έτσι. Δηλαδή εγώ το έβγαλα πέρα βέβαια το κείμενο, ακόμα και στα μεσαιωνικά αγγλικά, καταλάβαινε αυτός τι ήθελε να πει, αλλά ήταν τρομερά δύσκολες οι μεσαιωνικές αγγλικές έννοιες να μεταφερθούν στο Google Translate. Γιατί η Google με έβγαζε άλλαν τ' άλλον παπαντάλλον. Οπότε, συνεκδοχικά, να είστε καλά όλοι για τη στήριξη σας. Είμαι πάρα πολύ περήφανος για το σημερινό και πιστέψτε με, επαναλαμβάνω ότι δραχμή δεν θέλω, θα είμαι ακόμα πιο περήφανος όταν και όποτε κυκλοφορήσει αυτό το βιβλίο. Πραγματικά, ας πούμε, θα πω ότι έχω συμβάλει και εγώ με τον τρόπο μου, ρε παιδί μου, έτσι, στην αλλαγή πλεύσης των Ελλήνων και μακάρι να γίνει και best seller. Και επαναλαμβάνω, ούτε εγώ χαίστηκα, δεν με νοιάζει. Το μόνο που με νοιάζει είναι να γίνει η έκδοση, να το βγάλω, να είναι προσιτό, εντάξει, να είναι προσιτό, να μην είναι ακριβό δηλαδή. Εύχομαι δηλαδή ο εκδότης, όποιος και αν είναι αυτός, να μην χτυπήσει τώρα 15-20 ευρώ, να είναι ένα βιβλίο να κοστίζει μια φυσιολογική τιμή, 6 με 8 ευρώ. Εγώ τόσο περίπου θα το κοστολογούσα σε μια λογική τιμή, έτσι, 6 με 8 ευρώ. Λοιπόν, για να μπορέσουν να το διαβάσουν περισσότεροι άνθρωποι και να το έχουν, αν μη τι άλλο, στη βιβλιοθήκη τους. Τέλειο. Λοιπόν, αυτά από μένα. Κάντε εγγραφή στο κανάλι για να παρακολουθήσετε το 4ο μέρος. Όσοι θέλετε να κάνετε κοινοποίηση, θα σας παρακαλέσω να μην κάνετε κοινοποίηση απλά στον τοίχο του Facebook. Στον τοίχο του Facebook το βλέπει μόνο ο τοίχος του Facebook. Γιατί είναι μαλωμένο το Facebook με το YouTube και δεν δέχεται καμία απολύτως σχεδόν ανάρτηση του YouTube. Κάντε μου λοιπόν τη χάρη, αν θέλετε να κάνετε κοινοποίηση, κάντε μέσω Gmail, κάντε μέσω WhatsApp, κάντε μέσω Viber, κάντε μέσω Messenger και κάντε το με οποιονδήποτε τρόπο γνωρίζετε εσείς στα social media. Καλύτερα, αλλά σας παρακαλώ πολύ, όχι κοινοποίηση στον τοίχο του Facebook. Θα το βλέπει μόνο ο τοίχος του Facebook. Αυτά. Σας περιμένω για το 4ο μέρος. Να μου είστε όλοι καλά. Καλή συνέχεια και υπερήφανα γεια σας. Καλό βράδυ.